Πάμε και στον κύριο Χίο, να ακούσω το σχόλιο του κύριου Καψαμπίλη μέχρι να πάμε στον κύριο Χίο. Ναι, Ανδρέα μου. Εγώ διακρίνω ότι το πρόβλημα είναι οι ιδεολειψίες που έχουν ορισμένα πολιτικά πρόσωπα, όπως ο κύριος Φίλης. Κατά τη γνώμη μου, θέλω να είμαι επίοικης, δεν προσχωρώ σε συνωμοσιολογίες. Αυτά που ακούσαμε τώρα από τον κύριο Φίλη είναι αποτέλεσμα ιδεολειψιών. Σταματάω εκεί. Σχόλια από τον κύριο Χίο. Κοιτάξτε να δείτε, επειδή εγώ έχω χαρακτηριστεί από κάποιους δημοσιογράφους του συστήματος ως εξτρεμιστής του διαδικτύου και του περιπτέρου, επειδή τον κύριο Φίλη τον έχω συναντήσει πολλές φορές στο Χαλάνδρη και στις γύρω περιοχές, νομίζω ότι από απόψε νομιμοποιούμε να προβώ σε έργο εξύβριση εναντίον του. Όχι, μην το κάνεις από την εκπομπή. Παρακαλώ, κύριε, παρακαλώ. Ή έχουμε ελευθερία λόγου ή βγάζω το μικρόφωνο. Ελευθερία λόγου έχουμε, αλλά υπάρχει ελευθερία λόγου. Καλό σας βράδυ, κύριε. Καλό σας βράδυ. Okay. Σχόλια από τον κύριο Χίο. Κοιτάξτε να δείτε, επειδή εγώ έχω χαρακτηριστεί από κάποιους δημοσιογράφους του στις γύρω περιοχές, νομίζω ότι από απόψε νομιμοποιούμε να προβώ σε έργο εξύβριση εναντίον του. Όχι, μην το κάνεις από την εκπομπή. Παρακαλώ, κύριε. Συστήματος ως εξτρεμιστής του διαδικτύου και του περιπτέρου, επειδή τον κύριο Φίλη τον έχω συναντήσει πολλές φορές στο Χαλάνδρη. Πάμε και στον κύριο Χίο, να ακούσω το σχόλιο του κύριου Καψαμπίλη μέχρι να πάμε στον κύριο Χίο. Ναι, Ανδρέα μου. Εγώ διακρίνω ότι το πρόβλημα είναι οι ιδεολειψίες που έχουν ορισμένα πολιτικά πρόσωπα, όπως ο κύριος Φίλης. Κατά τη γνώμη μου, θέλω να είμαι επίοικης, δεν προσχωρώ σε συνωμοσιολογίες. Αυτά που ακούσαμε τώρα από τον κύριο Φίλη είναι αποτέλεσμα ιδεολειψιών. Σταματάω.